Είναι αλήθεια, αγαπητοί μου, ότι η ζωή του κάθε ανθρώπου που περπάτησε σε αυτή τη γη είναι από μόνη της μία έκπληξη και ένα θαύμα. Είναι όμως ακόμη μεγαλύτερη έκπληξη και ένα μεγάλο θαύμα όταν ο άνθρωπος μπαίνει στη διαδικασία να γνωρίσει τον Χριστό. Γιατί όλα στη ζωή του ανατρέπονται. Βέβαια, είναι ζητούμενο πώς γνωρίζει κανείς τον Χριστό, διότι τις περισσότερες φορές λέμε όλοι μας ότι ανήκουμε στην Εκκλησία του Χριστού, αλλά πολύ φοβάμαι ότι δεν έχουμε πάρει μυρωδιά το τι σημαίνει να είμαστε στην Εκκλησία του Χριστού. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος είναι κατηγορηματικός, λέγοντας «Δεν είδατε ότι είστε ναοί του Θεού του ζώντος», που σημαίνει ότι ο άνθρωπος ο οποίος ανοίγονται οι οριζοντές του και μπαίνει στη διαδικασία να μπει στα ενδότερα του καταπετάσματος, δηλαδή της καρδιάς του, και να δει εκεί και να συναντήσει τον Χριστό, πραγματικά συμβαίνει σε εκείνον πολύ μεγάλη έκπληξη, γιατί διαπιστώνει γιατί είναι κατασκευασμένος ο άνθρωπος, διαπιστώνει ότι ο Θεός έκανε την πρώτη κίνηση ερχόμενος προς τον άνθρωπο, διαπιστώνει ότι ο πραγματικά ταπεινός είναι ο Θεός, που έρχεται να δείξει στους ανθρώπους όχι απλά τη βασιλεία Του, αλλά να κάνει κοινωνούς τους ανθρώπους της δικής Του δόξας και της δικής Του ζωής. Όμως ενώ αυτά είναι πολύ ωραία να ακούγονται, ταυτόχρονα όταν κανείς μπαίνει στη διαδικασία της ζωής και της συνύπαρξης με τους ανθρώπους, διαπιστώνει ταυτόχρονα ότι είναι και πολύ δύσκολα. Και το είδαμε αυτό σήμερα στην Ευαγγελική Περικοπή, όπου έρχεται ο Χριστός, αφού ανάγκασε, λέει, τους μαθητές να μπουν στο πλοίο, και αυτοί άρχισαν να πλέουν μέσα στη θάλασσα, στη λίμνη της Γεννησαρέτ, έγινε πολύ μεγάλη τρικυμία, ώστε καταποντίζεστε. Και τότε έρχεται ο Χριστός, εμφανίζεται μπροστά τους και τους λέει «Μη φοβήστε, εγώ είμαι». Και προσκαλεί τον Πέτρο, η συνέχεια είναι γνωστή, να περπατήσει στα κύματα. Εκείνο το οποίο νομίζω περισσότερο από οτιδήποτε άλλο πρέπει να εστιάσουμε είναι σε αυτές τις 2-3 λέξεις του Χριστού. Μη φοβήστε. Γιατί όποιος αληθινά μπει στην εν Χριστώ ζωή, όποιος μπει στη διαδικασία να ζήσει εν Χριστώ ζωή, θα καταλάβει ότι είναι η μεγαλύτερη δυσκολία, όχι άλλοι εξωτερικοί πειρασμοί, η μεγαλύτερη δυσκολία είναι ο ίδιος του εαυτός. Γιατί εμείς είμαστε εκείνοι οι οποίοι, ενώ είμαστε ναοί του Θεού του ζώντος, μετατρέψαμε ολόκληρο το είναι μας και την ψυχή μας, δηλαδή και το σώμα μας, όχι σε ναό του Θεού του ζώντος, αλλά σε ναό που λατρεύεται ο ίδιος ο άνθρωπος. Ο καθένας μας δηλαδή λατρεύει τον εαυτό του. Όταν λοιπόν αρχίζει κανείς στην εν Χριστώ ζωή να το συνειδητοποιεί αυτό, δεν αλλάζει εύκολα. Περνάει από πολλές διαδικασίες φόβου, ανασφάλειας και όλων εκείνων των πραγμάτων που έμαθε για τόσα ολόκληρα χρόνια αφού δουλεύουμε στην αμαρτία, είναι πολύ δύσκολο να βγούμε από την διαδικασία των φόβων. Έτσι άλλος από εμάς κατέχεται από λογισμούς, άλλος από εμάς κατέχεται από αιμονές, άλλος από εμάς εκδηλώνει τον εγωισμό και την ιδιοτέλειά του με την επιβολή προς τους άλλους. Άλλος συνέχεται από την ταραχή και τον ταράζουν όχι εξωτερικά γεγονότα μόνο, οι αρρώστιες και οι θάνατοι, αλλά εκείνες οι θεάσεις του ίδιου του εαυτού, του πόσο πραγματικά κακοί είμαστε, αμαρτωλοί είμαστε, αλλά δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να απελπιστούμε και να τα βάλουμε κάτω, αλλά να ακούσουμε αυτή την προτροπή, τον λόγο του το σωτήριο του Χριστού,
εγώ ημί, θαρσείτε, μη φοβήστε. Έτσι λοιπόν στην εν Χριστώ ζωή υπάρχουν δυσκολίες, αγαπητοί μου αδελφοί. Αν κανείς πάρει στα σοβαρά την εν Χριστώ ζωή, γιατί όπως προείπα, αν κανείς έχει την εντύπωση ότι αυτή που έχουμε όλοι δηλαδή, μία γενική πίστη στο πρόσωπο του Χριστού, επιτρέψτε μου να πω την άχαρη λέξη, ένα πασάλιμα, ό,τι αρπάξουμε, λίγο από αμαρτίες, λίγο από Θεό, λίγο από χάρη, αλλά έτσι, αν δεν συνειδητοποιήσουμε αυτόν τον μεγάλο λόγο που λέει ο Απόστολος Παύλος, ότι είμαστε ναοί του Θεού, τότε πραγματικά θα περάσουν τα χρόνια μας, θα περάσουν οι ευκαιρίες μας οι πνευματικές και αυτά που ήταν οι πειρασμοί δηλαδή και που ήρθαν στη ζωή μας για να μας εξασκήσουν να γίνουμε πραγματικά ναοί του Θεού και να μεταποιηθούμε από ναοί του εγώ μας σε ναοί του αληθινού Θεού, τότε θα είναι αργά να συνειδητοποιήσουμε ότι χάσαμε αυτή την τεράστια ευκαιρία να κατεργαστεί μέσα μας ο Θεός της σωτηρίας. Έτσι λοιπόν, νομίζω να κρατήσουμε αυτά τα τις δύο μεγάλες δωρεές. Πρώτον, να συνειδητοποιήσουμε ότι ο Θεός δεν μας κατασκεύασε δούλους, ούτε μας κατασκεύασε άβουλα όντα, αλλά μας έδωσε τη λογική, μας έδωσε την ελευθερία να τον αναζητούμε, να τον επιθυμούμε, να έχουμε σχέσεις μαζί του, ούτως ώστε να φύγουν οι φόβοι, να φύγουν οι ανασφάλειες, να φύγουν όλα εκείνα τα πράγματα που συναντάμε καθημερινά και μέσα μας, αλλά και έξω από μας, στις συνθήκες της συναναστροφής με τους άλλους ανθρώπους. Τότε πραγματικά ο άνθρωπος αρχίζει και καταλαβαίνει τι σημαίνει πνευματική ζωή. Αρχίζει και καταλαβαίνει, μάλλον να το πω πιο σωστά, ότι η πνευματική ζωή δεν είναι ύπνος, δεν είναι κατάσταση τετριμένη, αλλά είναι μια κατάσταση που έχει εκπλήξεις. Είναι μια κατάσταση που έχει εκστασιασμό. Είναι μια κατάσταση που έχει και δοκιμάζει ο άνθρωπος που αγωνίζεται και το ύψος των αρετών και της αναβάσεως της θεϊκής, αλλά και τον άδει των καταβάσεων που βλέπει κανείς μέσα του πόσο λίγος είναι, πόσο μικρός είναι, πόσο ανεπαρκής είναι για να ζήσει το ύψος των Ευαγγελικών εντολών. Να μην απελπιστεί λοιπόν κανείς από ό,τι και αν συνέχεται. Είτε από λογισμούς, είτε από υπαρξιακά, είτε από οτιδήποτε και αν είναι αυτό το οποίο μας καταβάλει, να ακούσουμε το Λόγο του Χριστού. Και αν ακούσουμε το Λόγο του Χριστού θα φύγουν οι φόβοι και θα περπατήσουμε κι εμείς όπως ο Πέτρος πάνω στα κύματα αυτού του βίου, που δεν είναι εύκολα, είναι δύσκολα. Και αν πάλι αρχίζουμε να καταποντιζόμαστε, να πλώσουμε το χέρι μας, ξανά και ξανά, να ζητήσουμε βοήθεια από το Θεό, ούτως ώστε να ζήσουμε σε αυτή την προσδοκία και να μας αξιώσει ο Θεός τα τέλη της ζωής μας, φεύγοντας από αυτόν τον κόσμο, να φύγουμε με την προσδοκία των εσχάτων, με την προσδοκία να αγγίξουμε τον Ιησού, με την προσδοκία να ενωθούμε μαζί του τέλεια, ακατάληπτα, επαόριστον εις τους αιώνας των αιώνων, αφού έχουμε αρχίσει από εδώ αυτήν την διαδικασία της εν Χριστώ ζωής, που απαιτεί μεν κόπο και θυσίες, αλλά το αντάλλαγμα και η δωρεά είναι ασυγκρίτως μεγαλύτερα και από τους κόπους και από τις θυσίες. Η ευχών των Αγίων Πατέρων